Καλησπέρα, Ανάβαση Αιγείρας 2025. Μια καινούργια εμπειρία για μας. Δεν είχαμε ξαναέρθει στην Αιγείρα. Ένας πολύ καλός αγώνας από όλους τους τομείς. Διοργάνωση, διαδρομή, μέτρα ασφαλείας, service parking. Η οργάνωση είχε οριοθετήσει χώρο για τον κάθε αγωνιζόμενο και δεν υπήρξε θέμα κανένα. Ήξερε ο καθένας που θα καθίσει. Μας είχαν ενημερώσει και γραπτός μέσω email την προηγούμενη ημέρα. Στην ασφάλεια είχαν κάνει τέλεια δουλειά. Όλα κυλήσανε ομαλά και γρήγορα. Το πρώτο σκέλος τελείωσε γύρω στις 11 η ώρα και το δεύτερο 1 και 4, 1 και 20 από εκεί πέρα. Γίνανε 2-3 συμβάν, αλλά η οργάνωση έδρασε γρήγορα και τελειώσαν όλα πολύ καλά. Στο αγωνιστικό κομμάτι πήγαν πολύ καλά, κάναμε κάποιες αλλαγές για τη μετέπειτα πορεία του πρωταθλήματος και για ένα δεύτερο αυτοκίνητο που φτιάχνουμε. Όλα πήγαν μια χαρά. Τα λέμε στον επόμενο αγώνα. Η κουλτούρα της ομάδας μας είναι το εφαγωνίζεστε και η τήρηση των κανονισμών. Προσοχή, τώρα που είναι καλοκαίρι, δεν πίνουμε, δεν οδηγάμε και φοράμε πάντα κράνος και ζώνες. Τα λέμε στον επόμενο αγώνα.